Εδώ βλέπουμε τις μέλισσες να συλλέγουν τη γύρι και τον νέκταρα από τα διάφορα άνθη που χρησιμοποιούν σαν πρώτες ύλες για να παράγουν το βασιλικό πολτό. Οι νεαρές εργάτριες, με τη βοήθεια των γναθικών και φαρυγγικών αδένων που έχουν, κυρίως κατά τη δεύτερη εβδομάδα της ζωής τους, μετατρέπουν τη γύρι και το μέλι σε βασιλικό πολτό. Ο βασιλικός πολτός παράγεται για να τραφεί η βασίλισσα και όλες οι προνύμφες για τις 3 πρώτες ημέρες της ζωής τους. Σε περίπτωση απώλειας της βασίλισσάς τους, τότε επιλέγουν μερικά από τα τελευταία αυγά και τα ταΐζουν αποκλειστικά με βασιλικό πολτό, που έχει σαν αποτέλεσμα να εκολαπτούν νέες βασίλισσες. Από το 1992, ξεκινώντας επαγγελματικά τη συλλογή βασιλικού πολτού, δημιουργούμε συνθήκες τεχνητής ορφάνειας έτσι ώστε να δεχτούν τα δικά μας βασιλικά κελιά. Στο πρώτο στάδιο μεταφέρουμε τις προνύμφες ηλικίας 20 έως 30 ωρών στα βασιλικά κελιά. Τα μπολιασμένα πλέον βασιλικά κελιά τοποθετούνται στις μέλισσες που έχουμε προετοιμάσει. Μετά από 3 ημέρες έρχεται το στάδιο της συλλογής του βασιλικού πολτού. Αφαιρούμε τα βασιλικά κελιά από τις μέλισσες και τα αντικαθιστούμε με φρεσκομπολιασμένα. Πρώτα κόβουμε το κερί που έχουν προεκτείνει στα βασιλικά κελιά οι μέλισσες. Μετά αφαιρούμε τις μεγαλωμένες πλέον προνύμφες. Για τα πρώτα χρόνια η συλλογή βασιλικού πολτού γινόταν με ξύλινο αυτοσχέδιο κουταλάκι που με τον καιρό αντικαταστάθηκε με αντλία κενού αέρος. Το βασιλικό πολτό συσκευάζουμε σε βαζάκι των 10 γραμμαρίων και το διοχετεύουμε στα σημεία πώλησης πάντα φρέσκο και 100% αγνό. Μια οικογενειακή επιχειρήση όπως εμείς δεν είναι εργοστάσιο να παράγει όσο βασιλικό πολτό ζητάει η αγορά. Ο βασικός παράγοντας είναι οι καιρικές συνθήκες για την ποσότητα που παράγουμε, με αποτέλεσμα κάποιες χρονιές να μην μπορούμε να καλύψουμε τη ζήτηση.